Καλησπέρα σε όλους. Καλό απόγευμα να έχετε σε όλη την Ευρώπη, όλη την Ελλάδα, Κύπρο, Γερμανία, σε όλο τον κόσμο. Καλησπέρα σε όποιος είναι από την άλλη μεριά του πλανήτη και μας ακούει. Καλώς ήρθατε σε αυτό το presentation, σε αυτή την παρουσίαση. Σήμερα θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε κάτι πρωτοποριακό, κάτι πραγματικά εκπληκτικό που συμβαίνει τους τελευταίους 7 μήνες. Μια καινούργια πλατφόρμα έρχεται και μπαίνει στα σπίτια των ανθρώπων, που πάει απλώς στο επίπεδο της ζωής σε άλλο επίπεδο. Μια social life κοινότητας πλατφόρμα, κάτι εκπληκτικό που δημιουργήθηκε πριν από μερικούς μήνες, που έχει αλλάξει και εμένα τη ζωή προσωπικά. Το όνομά μου είναι Μιχάλης Κιναζίδης, είμαι επιχειρηματίας, σπούδασα ιατρική στην Αλεξανδρούπολη πριν ξεκινήσω να δραστηριοποιούμε με τον τομέα των επιχειρήσεων. Και τους τελευταίους 7 μήνες έχω ξεκινήσει μια εκπληκτική συνεργασία με τον Όμιλο που θα δείτε παρακάτω, και θα έχουμε την τιμή να μοιραστούν μαζί μας την εκπληκτική αυτή ιδέα δύο εξαιρετικοί άνθρωποι, πολύ πετυχημένοι στον τομέα τους, επιχειρηματίες και οι δύο καταξιωμένοι στην κοινότητα, εκπληκτικοί άνθρωποι, σύζυγοι, πατεράδες, και θα μας μιλήσουν για δύο κομμάτια. Το ένα κομμάτι θα έχει να κάνει με τις υπηρεσίες που παρέχει αυτός ο Όμιλος, και πιστέψτε με, όταν μπει στα σπίτια θα πάει το επίπεδο της ζωής σε τελείως διαφορετικό επίπεδο. Τα πάντα θα είναι πιο εύκολα, πιο απλά, πιο ωραία, θα είναι πιο ζωντανά, τελείως διαφορετικό επίπεδο. Και το δεύτερο κομμάτι θα έχει να κάνει με το επιχειρηματικό πλάνο, όπου ο πιο ακριβοπληρωμένος αυτή τη στιγμή από τους συνεργάτες της εταιρείας, ένας από τους πιο πετυχημένους, ο πιο πετυχημένος στον κόσμο συνεργάτης μας, θα μας μιλήσει και για το business plan. Στο πρώτο μέρος θα έχουμε την τιμή να ακούσουμε για το προϊόν, το όραμα, τη στρατηγική που θα ακολουθήσει αυτή η επιχειρηματική ιδέα για τους επόμενους 7 μήνες και μέσα στα επόμενα 3 χρόνια, το πώς ακριβώς θα εξελιχθεί, με ποια βήματα και πώς όλοι μας μπορούμε να υποφεληθούμε από αυτή την ανάπτυξη. Και δεν είναι άλλος από τον Τζόρτζι τον Αντωνόπουλο, ένας από τους πιο δραστήριους ανθρώπους που έχω συναντήσει στη ζωή μου, ένας από τους πιο εργατικούς ανθρώπους που έχω συναντήσει στη ζωή μου, και ένας από τους ανθρώπους που πραγματικά, όταν λέγαμε για να χτίσεις κάτι, να ξεκινήσεις κάτι, θέλει να δουλεύεις 10 με 14 ώρες, με τον Τζόρτζι προσωπικά το γνωρίζω ότι δούλευε τουλάχιστον 16 ώρες για να φτιάξει ένα από τους μεγαλύτερους οργανισμούς που έρχεται σήμερα να διευκολύνει τις δικές σας ζωές. Ένας από τους πιο ταπεινούς ανθρώπους που έχω δει στη ζωή μου, ένας από τους ανθρώπους που έχει γυρίσει τον κόσμο, ένας από τους πιο ανοιχτόμυαλους ανθρώπους, και πραγματικά εμένα ήταν τιμή μου που γνώρισα την τσάντα. Γεια σου, Τζόρτζι. Βλέπω ότι είσαι έτοιμος. Όποτε είσαι έτοιμος, Τζόρτζι μου, να μιλήσεις κιόλας, είμαστε όλοι αυτιά να μοιραστείς μαζί μας αυτή την εκπληκτική ιδέα που λέγεται Ασύρα και αυτή την εκπληκτική κοινότητα που έχει αρχίσει και γίνεται οικογένεια πλέον. Wow. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα ωραία σου λόγια, Μιχάλη. Πραγματικά σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα από την Ελλάδα, καλησπέρα από τη Θεσσαλονίκη, σε μια παρουσίαση της Ασύρα, της εταιρείας για τους ανθρώπους. Θα ήθελα, πριν συνεχίσουμε, να μπούμε στο κλίμα της εποχής, να μιλήσουμε λίγο για τη χρονιά που μας πέρασε, κλείνοντας έτσι λίγο και τη χρονιά που διανύουμε. Βρισκόμαστε λίγο πριν από τα Χριστούγεννα, θα αλλάξει η χρονιά. Το 2020 ήταν μία από τις δυσκολότερες χρονιές για πάρα πολλούς ανθρώπους. Οι ζωές πολλών ανθρώπων άλλαξαν με έναν απίστευτο τρόπο που δεν μπορούσε να φανταστεί κανείς. Άνθρωποι χάσαν τις δουλειές τους, τις επιχειρήσεις τους κλείσανε, αναζητούσαν με αγωνία λίγα ακόμα χρήματα για να μπορέσουν να συνεχίσουν τις επιχειρήσεις τους και να μπορούν να συνεχίσουν να θρέφουν τις οικογένειές τους. Υπήρχαν υποσχέσεις από παντού ότι αν θα ήμασταν λίγο συγκαταβατικοί με την κατάσταση, όλα θα επιστρέφανε σιγά σιγά στην πραγματικότητα. Βλέπουμε όμως ότι όσο περνάει ο καιρός, όλο και πιο δύσκολη γίνεται η χρονιά. Το 2020 είναι ενδιαφέρον ότι κοίταξα και έκανα μια έρευνα, πέρα από τις έννοιες όπως είναι παράδειγμα COVID και τα λοιπά, στις αναζητήσεις που έκανε ο κόσμος στο Google, τη μεγαλύτερη πλατφόρμα αναζήτησης παγκοσμίως, ο όρος που αναζητήθηκε περισσότερο από όλα, πέρα από τις ειδήσεις, ήταν η εργασία από το σπίτι. Να σας πω και για μένα προσωπικά. Και για μένα το 2020 είχε τα πάνω του, είχε τα κάτω του, αλλά αυτή τη στιγμή πηγαίνουμε να κλείσουμε θρυλικά, να έχουμε έναν
απίστευτο χρόνο, τον καλύτερο χρόνο μέχρι σήμερα από ό,τι έχουμε ζήσει. Αν κοιτάξω λίγο πριν, 2-3 χρόνια πριν, ήμουν απογοητευμένος από την κατάσταση, ήμουν απογοητευμένος από τις εταιρείες του δικτυακού μάρκετινγκ. Παντού δεξιά και αριστερά υπήρχαν απατεώνες που προσπαθούσαν να σου πάρουν τα λεφτά. Εγώ προσπαθούσα με κάθε τρόπο να σταθώ στα πόδια μου και αν πάω και ακόμα λίγο πιο πίσω, 4-5 χρόνια πριν, αγωνία για να μπορέσω να δώσω τα αναγκαία στην οικογένειά μου. Προσπάθησα αρκετά είδη επιχειρήσεων. Κάποια στιγμή έφτασα και κατάφερα και στάθηκα στα πόδια μου και πάνω που στάθηκα στα πόδια μου, ακριβώς εκείνη τη στιγμή, έρχεται ο COVID φέτος να κλείσει τις εργασίες μου τουλάχιστον κατά 90% και να βρίσκομαι πάλι ξαφνικά εκεί που βρισκόμουν πριν από 5 χρόνια. Τότε συνειδητοποίησα ότι τα πράγματα πρέπει να αλλάξουν. Δεν ξέρω τι λέτε εσείς, αν θέλετε να αλλάξουν τα πράγματα και για εσάς θα πρέπει να κάνετε κάποια πράγματα διαφορετικά. Αποφάσισα λοιπόν να πιέσω τον εαυτό μου, να ψαχτώ, να κοιτάξω δεξιά-αριστερά. Έβλεπα ότι το ίντερνετ έπαιρνε όλο και μεγαλύτερο ρόλο σε αυτή την κοινωνία που ζούμε, σε αυτή την κατάσταση και έτσι βρέθηκε η Ασύρα μπροστά μου, την άρπαξα την ευκαιρία από τα μαλλιά και θα σας εξηγήσω γιατί και φτάνουμε αυτή τη στιγμή να κλείνουμε τη χρονιά με έναν θεαματικό τρόπο. Η Ασύρα, λοιπόν, για την οποία θα μιλήσουμε σήμερα, η εταιρεία για τους ανθρώπους, πρόκειται ουσιαστικά για μια social lifestyle κοινότητα. Μια κοινότητα η οποία το μόνο που έχει να κάνει είναι να βοηθήσει τον καθένα από εσάς να δημιουργήσει τη ζωή που πάντα ονειρευόταν. Έχετε σκεφτεί να δουλεύετε από την άνηση του σπιτιού σας, να μπορείτε να μοιράζεστε έτσι περισσότερο χρόνο με τους αγαπημένους σας και με την πρώτη ευκαιρία να μπορείτε να ταξιδεύσετε και να εξερευνήσετε παντού τον κόσμο? Εάν ναι, τότε πιστέψτε με, βρίσκεστε στο σωστό μέρος, τη σωστή στιγμή, στην σωστή εταιρεία. Το όραμα της Ασύρα είναι να ενώσει πάνω από 1 δισεκατομμύριο κόσμο, με έναν έξυπνο τρόπο. Πώς θα μπορούσε να το κάνει αυτό? Απλώς συνδέοντας κάτω από μία πλατφόρμα 5 τεράστιες βιομηχανίες, 5 βαριές βιομηχανίες που παγκοσμίως ο κόσμος ήδη χρησιμοποιεί και ήδη αγαπάει. Έρχεται και ενώνει τα κοινωνικά δίκτυα, ξέρετε τι είναι κοινωνικό δίκτυο, έτσι? Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter, TikTok. Λοιπόν, τα κοινωνικά δίκτυα τζιράρουν πάνω από 55 δισεκατομμύρια δολάρια ετησίως. Η Ασύρα, λοιπόν, η πλατφόρμα της Ασύρα θα έχει τη δικιά της πλατφόρμα κοινωνικής δικτύωσης. Έρχεται να συνδέσει επίσης τις άμεσες πωλήσεις, τις πωλήσεις στόμα με στόμα, η οποία, πιστέψτε με, τζιράρει περισσότερο από το Hollywood και τη βιομηχανία της μουσικής, παράγει παγκοσμίως πάνω από 190 δισεκατομμύρια δολάρια. Έρχεται να ενώσει κάτω από την ίδια πλατφόρμα την παγκόσμια ηλεκτρονική εκπαίδευση. Μια βιομηχανία η οποία τζιράρει πάνω από 325 δισεκατομμύρια. Το προηγούμενο Σαββατοκύριακο μόνο, 3 ημέρες συνεχόμενα, είχα ένα σεμινάριο στο οποίο πήραν μέρος πάνω από 40.000 άτομα παγκοσμίως. Ένα σεμινάριο το οποίο, επειδή το είχα αγοράσει πολύ νωρίς, μου στοίχησε περίπου 250 δολάρια. Η αξία του ήταν πάνω από 2.500 δολάρια. Σκεφτείτε λοιπόν ότι ο κόσμος πληρώνει για να εκπαιδεύεται. Και αυτή η βιομηχανία θα συνδεθεί σε αυτή την πλατφόρμα της Ασύρα. Επίσης, τα ταξίδια και ο τουρισμός κοντεύουν τα 9 τρισεκατομμύρια. 9 τρισεκατομμύρια. Και αυτή η βιομηχανία θα είναι συνδεμένη σε αυτή την πλατφόρμα της Ασύρα. Επίσης, το ηλεκτρονικό εμπόριο, το ηλεκτρονικό e-mall, το ηλεκτρονικό ψηφιακό εικονικό εμπορικό κέντρο. Κάτι το οποίο ήδη τζιράρει πάνω από 29 τρισεκατομμύρια ετησίως. Φανταστείτε ότι μόνο η Amazon μέσα στο lockdown τζιράριζε 1 δισεκατομμύριο την ημέρα. Την ημέρα, 1 δισεκατομμύριο. Σκεφτείτε ότι υπάρχουν εταιρείες παγκοσμίως που προσπαθούν και αγωνιούν επί χρόνια και δεκαετίες με επίπονα business plan να φτάσουν στο σημείο
να μπορούν να τζιράρουν 1 δισεκατομμύριο. Η Amazon το τζιράρει κάθε μέρα. Αν λοιπόν συνειδητοποιήσετε αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή, συνδέοντας όλες αυτές τις βιομηχανίες του κόσμου στην ίδια πλατφόρμα, θα συνδέσουμε τον κόσμο του μέλλοντος, τον κόσμο της Ασύρα, έναν κόσμο ο οποίος θα είναι και ψηφιακός και εικονικός και φυσικός. Ας δούμε ποιος είναι πίσω από όλα αυτά. Επιτρέψτε μου να σας γνωρίσω τον ιδρυτή και CEO της εταιρείας, έναν άνθρωπο οραματιστή, έναν άνθρωπο ο οποίος πλέον είναι και φίλος, είναι mentor, τον γνωρίζω προσωπικά, έχουμε δουλέψει αρκετά στενά και στο παρελθόν, αλλά και τους τελευταίους μήνες. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος όλο αυτό το οποίο σας λέω σήμερα το είχε στο μυαλό του πριν από αρκετά χρόνια. Το όραμά του είναι, και όπως λέει ο ίδιος, να προσφέρει λύσεις που βοηθούν τους ανθρώπους να βελτιώσουν τις γνώσεις τους, να τις αυξήσουν και να αυξήσουν με αυτόν τον τρόπο τα εισοδήματά τους για μια καλύτερη ζωή. Ο Γιάννης Αχτούρας αναγνωρίζεται παγκοσμίως ως ένας εξαιρετικός οραματιστής. Έχει εμφανιστεί σε πολλά περιοδικά, σε τηλεοπτικά προγράμματα. Έχει κάνει διαλέξεις σε πολλές πανεπιστημιακές έδρες σε όλο τον κόσμο και έχει λάβει μία από τις υψηλότερες ακαδημαϊκές διακρίσεις, το βραβείο Σίμον Μπόλιβαρ. Μπείτε σας παρακαλώ και ψάξτε για το συγκεκριμένο βραβείο. Βραβεύτηκε για την παγκόσμια συνεισφορά του στην ελευθερία και την ανεξαρτησία. Επίσης, ο κύριος Αχτούρας είναι ένας από τους παραγωγούς της βραβευμένης για 11 φορές κινηματογραφικής ταινίας Beyond the Secret, που παρουσιάζεται στο Amazon Prime, αλλά και στην πλατφόρμα της Ασύρα. Έχει ένα πάθος για την εκπαίδευση και η αποστολή του είναι να επηρεάσει θετικά τη ζωή πέρα από 1 δισεκατομμύριο ανθρώπους. Ας δούμε λίγο πώς θα το κάνει αυτό, πώς το έχει βάλει στο μυαλό του, πώς θα το καταφέρουμε. Όπως είπαμε, το όραμα της Ασύρας είναι να ενώσει πάνω από 1 δισεκατομμύριο, beyond a billion ανθρώπους. Βρισκόμαστε στη φάση νούμερο 1. Καταλαβαίνετε ότι πρέπει να μαζευτούν άνθρωποι, οι πελάτες, γιατί δεν μπορεί να επιζήσει καμία πλατφόρμα, καμία εταιρεία. Είναι η φάση όπου μαζεύεται ο κόσμος που θα διαδώσει αυτό το μήνυμα, θα διαδώσει αυτή την ιδέα, θα περάσει τον κόσμο από φάση σε φάση, έτσι ώστε να φτάσουμε στο σημείο να μπορέσουμε, μοιραζόμενοι την ιδέα της Ασύρα, να βγουν απίστευτα χρήματα, να ενωθούμε σε μια social lifestyle κοινότητα, όπου ο καθένας θα μπορέσει να επηρεάσει θετικά το περιβάλλον του. Όταν θα τελειώσει αυτή η φάση, θα έχουμε περάσει στη φάση νούμερο 2, όπου παράλληλα με την απόκτηση πελατών, θα έχουμε συνδεθεί στην social media κοινότητα της Ασύρα. Μια κοινότητα όπου ο κόσμος θα συνεχίσει να κάνει αυτό που κάνει και σήμερα, με τη μόνη διαφορά, προσέξτε, θα πληρωθεί για να είναι ενεργός, θα μοιράζει την ίδια πληροφορία που μοιράζει και στις άλλες πλατφόρμες, θα ανεβάζει τις φωτογραφίες του, θα δίνει τα θετικά μηνύματά του στον κόσμο, θα επικοινωνεί με άλλους. Έτσι θα είναι μια interactive social media κοινότητα, όπου, πιστέψτε με, θα ελκύσει πάρα πολύ κόσμο, γιατί ο κόσμος θα πληρώνεται για να είναι μέλος ενεργό αυτής της πλατφόρμας. Και όταν αργότερα θα έχουν μαζευτεί τα εκατομμύρια κόσμου, γιατί ξέρετε, ένα κοινωνικό δίκτυο έλκει τον κόσμο έτσι και αλλιώς, όταν μαζευτούν εκατομμύρια λοιπόν κόσμου, τότε περνάμε στη φάση νούμερο 3, όπου θα υπάρχει ένα εξαιρετικό e-commerce, ηλεκτρονικό οικονομικό εμπορικό κέντρο, ένα e-mall, όπου θα συνδέσει την εικονική πραγματικότητα με την συνήθεια που έτσι και αλλιώς έχουμε της κατανάλωσης. Τότε είναι που θα παραχθούν τα εκατομμύρια, δισεκατομμύρια, και το όραμα του κύριου Αχτούρα είναι να παραχθούν τρισεκατομμύρια, για πρώτη φορά στην ιστορία του δικτυακού μάρκετινγκ, να υπάρχει μια εταιρεία που θα τζιράρει 3 εκατομμύρια και εμείς να έχουμε όφελος από αυτό. Εξαιρετικό έτσι όπως το έχει σκεφτεί ο κύριος Αχτούρας, είναι ο μόνος τρόπος που μπορεί να πετύχει.
Αλλά όλα αυτά που σας είπα τώρα είναι το όραμα. Ας περάσουμε να δούμε τι αυτή τη στιγμή υπάρχει. Έχουμε ξεκινήσει μόλις τον Οκτώβριο, συγγνώμη. Το Νοέμβριο αρχίσαν τα πρώτα κομμάτια αυτής της πλατφόρμας να παίρνουν ζωή, σάρκα και οστά. Έχουμε έτσι και αλλιώς την πλατφόρμα των άμεσων πωλήσεων, όπου μπορούμε να κάνουμε συνεργάτες, να αυξήσουμε την ομάδα μας, να τη μεγαλώσουμε, να μπορέσουμε να μοιράσουμε την ιδέα, να μοιράσουμε τα προϊόντα και να τα δει ο κόσμος έτσι ώστε να γίνει πελάτες. Επίσης, 2 από τις βιομηχανίες που είπαμε. Η βιομηχανία των ταξιδιών και η βιομηχανία της ακαδημίας, η βιομηχανία της ηλεκτρονικής απόκτησης γνώσης είναι ήδη live, είναι ήδη στον αέρα. Η Asira προσφέρει μια διαδικτυακή πλατφόρμα εκμάθησης, μια διαδικτυακή πλατφόρμα εκπαίδευσης, μια πύλη, μια πόρτα σε ένα καινούριο ψηφιακό κόσμο γνώσης. Οι άνθρωποι μπορούν να μπουν, να διαλέξουν ομιλητές, συγγραφείς που θέλουν να δουν, εκπαιδευτές, οι οποίοι έρχονται και μοιράζονται έναν τεράστιο θησαυρό γνώσης μαζί μας και είναι ένας θησαυρός γνώσης όπου έχει αποκτηθεί από δεκαετίες έως και αιώνες εμπειρίας και βρίσκονται στα χέρια μας. Πώς? Μπορούμε να μπούμε, να επιλέξουμε θέμα, να επιλέξουμε ομιλητή, να επιλέξουμε σεμινάριο και να το παρακολουθήσουμε. Κάποια από αυτά τα σεμινάρια μπορεί να κοστίζουν, να έχουν αξία δεκάδες χιλιάδες δολάρια, αλλά εμείς μόνο με την πρόσβασή μας στην πλατφόρμα τα έχουμε διαθέσιμα 24 ώρες το 24ωρο. Όπως έλεγε και ο Μπέντζαμιν Φράγκλιν, μία επένδυση στη γνώση αποδίδει τον καλύτερο τόκο. Ξεχάστε οτιδήποτε υλικό. Ο πνευματικός μας κόσμος, όταν επενδύσουμε σε αυτόν, τότε θα αποδώσει τα καλύτερα. Όπως σας είπα, μπορείτε επίσης να συνδεθείτε σε μια πλατφόρμα κοινωνικής δικτύωσης μέσα στην Ακαδημία της Ασίρας, έτσι ώστε να βρείτε τους ανθρώπους που θα μαθαίνουν τα ίδια πράγματα με εσάς και έτσι θα μπορέσετε να κάνετε τη γνώση που παίρνετε πιο ευχάριστη. Υπάρχουν θέματα μέσα, όπως βλέπετε εδώ αριστερά, η δύναμη του γιατί, ο νόμος της έλξης, πώς βάζουμε στόχους, ο σούπερ ήρωας μέσα σου, πώς μπορείς να γίνεις επιτυχημένος επιχειρηματίας, blockchain project, πολλά πράγματα, video marketing, γνώση. Μια γνώση που μπορείς να τη μετατρέψεις σε κέρδος. Είχα την ευκαιρία να επισκεφτώ ένα από τα πιο πολυτελές και από τα πιο σύγχρονα τελευταίας τεχνολογίας τηλεοπτικά στούντιο στο Ντουμπάι, τα στούντιο της Asira. Σε αυτό το στούντιο, το οποίο έχει φτιαχτεί και πριν από 1 χρόνο ήταν μόνο στο μυαλό του κύριου Σαχτούρα και στα σχέδια αυτών που θα το κάνανε, έχει πάρει πλέον σάρκα και οστά, έχουν αρχίσει ήδη οι επαγγελματικές βιντεοσκοπήσεις, οι μεταδόσεις, διακεκριμένοι ομιλητές, άνθρωποι από τις ομάδες μας, διαμάντια και πάνω, επίσης ξεχωριστοί καλεσμένοι και παρουσιαστές έχουν τη δυνατότητα να έρθουν σε αυτές τις εκπληκτικές εγκαταστάσεις και να μπορέσουν να μεταδώσουν τη γνώση τους. Από εκεί θα λαμβάνετε τις ανακοινώσεις της εταιρείας, θα υπάρχουν εκπομπές, παρουσιάσεις, ιδιαίτερες παραγωγές, συνεντεύξεις από διάσημους ανθρώπους ή πετυχημένους συνεργάτες ανά τον κόσμο, τηλεοπτικά σόου, εβδομαδιαία. Θα υπάρχουν συνέχεια πράγματα τα οποία θα μαθαίνουμε μέσα από αυτό το στούντιο. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο από τα οποία είναι ήδη live και υπάρχει και καθημερινά προστίθονται καινούρια και καινούρια σεμινάρια. Είναι κομμάτι της εταιρείας σας. Η εταιρεία λοιπόν που ξεκινάτε με την Asira, η επιχείρηση που ξεκινάτε, έχει αυτή την θαυμάσια πλατφόρμα μάθησης. Το επόμενο είναι απίστευτο. Σκεφτείτε να έχετε το δικό σας ταξιδιωτικό γραφείο, τη δικιά σας ταξιδιωτική ιντερνετική πύλη, για την οποία δεν χρειάστηκε να τη στήσετε εσείς, δεν χρειάζεται να πληρώσετε για τις συνεργασίες, δεν χρειάστηκε να κάνετε όλη αυτή την υποδομή που χρειάζεται, αλλά μπορείτε και σε άλλους να δώσετε απίστευτες εκπτώσεις, μέχρι 70%
και τελευταία είδα και πάνω από 70%. Έβλεπα προηγουμένως, πριν από λίγο, επειδή κοιτούσα πού θα μπορούσαμε να πάμε όταν θα λασκάρουν λίγο τα πράγματα, είχε ταξίδια για την Ταϊλάνδη, όπου από τώρα ανέβαζε τις ημερομηνίες κάπου το Φλεβάρι, Μάρτι, είχε εκτόσεις μέχρι και 75%. 75%. Τι χρειάζεται να κάνετε? Να φανταστείτε πού θέλετε να πάτε, να επιλέξετε τον τόπο που θέλετε να πάτε, πότε να φύγετε, να δείτε τις τιμές, να τις συγκρίνετε με τα πορτάλ που ήδη υπάρχουν, Booking, Expedia κτλ. Και να πάρετε την καλύτερη τιμή για το μέρος που θέλετε να πάτε. Να δείτε επίσης τι υπάρχει εκείνο το διάστημα σε εκδρομές στο μέρος όπου θα βρεθείτε. Να δείτε πού θα μπορέσετε ίσως να νοικιάσετε αυτοκίνητο αν χρειαστεί. Πραγματικά είναι απίστευτο. Όλος ο κόσμος θέλει να ταξιδέψει και εσείς προσφέρετε την ευκαιρία να μπορέσει να ταξιδέψει φθηνότερα. Ακόμα και εσείς, επειδή θα απολαμβάνετε ωφέλη από το ότι θα το έχετε μοιράσει και σε άλλους, εκτός το ότι θα παίρνετε τις καλύτερες τιμές, θα μπορείτε να μαζεύετε και πόντους επιβράβευσης, έτσι ώστε να μπορείτε κάποια στιγμή να ταξιδέψετε και δωρεάν. Αυτό που ήδη έχετε μέσα στην πλατφόρμα της Ασύρα είναι το εξής. Μπορείτε να δώσετε πρόσβαση για τουλάχιστον 1 μήνα σε όποιον θέλετε από τους γνωστούς σας, να μπουν να δουν τις εκπληκτικές τιμές που έχει η πλατφόρμα μας, να μπορέσουν να κλείσουν το επόμενό τους ταξίδι, την επόμενη τους απόδραση, έτσι ώστε να μπορέσουν να αναζωογονήσουν το σώμα, το μυαλό και την ψυχή τους, και εσείς, επειδή δώσατε αυτή την πρόσβαση, να μπορείτε να κερδίσετε πόντους αφοσίωσης κάθε φορά που θα κάνουν κάποια κράτηση. Επίσης, τους δίνετε την ευκαιρία να γνωρίσουν αυτό που έχουμε σαν προϊόν και γιατί όχι να γίνουν και πιστοί πελάτες που μήνα με το μήνα θα χρησιμοποιούν τα προϊόντα μας, καθώς επίσης ίσως και να γίνουν συνεργάτες. Είναι εξαιρετική η ευκαιρία που έχουμε. Θα ήθελα να σκεφτείτε τι ακριβώς συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Είπαμε ότι υπάρχει ένα όραμα από έναν οραματιστή που μέχρι στιγμής ό,τι έχει οραματιστεί το έχει πετύχει, να μαζέψει με έναν πολύ έξυπνο τρόπο πάνω από 1 δισεκατομμύριο ανθρώπους. Κάτι το οποίο μπορεί πολύ εύκολα να συμβεί. Μπορεί να συμβεί γιατί το πλάνο είναι συγκεκριμένο. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν περίπου 10 με 15.000 συνεργάτες παγκοσμίως. Από αυτούς τους συνεργάτες, λοιπόν, από εμάς που είμαστε εδώ και από εσάς που σας καλούμε να έρθετε, μπορείτε, μοιράζοντας την ιστορία της Ασύρα, να αμοιφθείτε. Από εμάς θα γίνει όλη αυτή η κίνηση. Από εμάς θα μαζευτεί το 1 δισεκατομμύριο ανθρώπων. Και είναι πρώτη φορά και είναι εξαιρετικό και είμαι πολύ περήφανος που ξεκινάει όλο αυτό και από την Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι νούμερο 2 στον κόσμο, παγκοσμίως σε τζίρο, και ο πιο γρήγορα αναπτυσσόμενος συνεργάτης της εταιρείας είναι ο άνθρωπος που θα τον αφήσουμε να μας εξηγήσει πώς πρακτικά μπορούμε να μοιραστούμε την ιστορία της Ασύρα και να αμοιφθούμε όσο γίνεται περισσότερο, όσο γίνεται και θέλει ο καθένας. Σας παρακαλώ, αφήστε οτιδήποτε κάνετε, κλείστε τα κινητά σας, κλείστε την τηλεόραση, βάλτε τα παιδιά σε άλλο δωμάτιο, είναι για 1/4 ακόμα, 20 λεπτά, πρακτικά πώς μπορούμε να κερδίσουμε από αυτό, από έναν άνθρωπο ο οποίος ήδη μας το έχει δείξει, ήδη έχει καταφέρει και έχει κάνει την Ελλάδα και την Κύπρο να είναι το νούμερο 2 παγκοσμίως. Κύριε Δημήτρη Γάκη, είμαστε ευγνώμονες για αυτό το οποίο μας προσφέρετε και αυτό που μας έχετε μοιραστεί μέχρι σήμερα και θα θέλαμε να ακούσουμε πραγματικά όλα όσα έχετε να μας πείτε. Καλησπέρα σε όλους. Γεια σου, Τζόρτζη Αντωνόπουλε. Τζόρτζης Αντωνόπουλος, αστήρευτος, ατελείωτος, σε μια εξαιρετική παρουσίαση όπως κάθε φορά. Αλλά η ευκαιρία την έχουμε μπροστά μας. Είναι καθημερινά με ρωτάνε άνθρωποι πώς μπορούμε να κάνουμε καλύτερη τη ζωή μας. Πώς μπορούμε να δώσουμε την καλύτερη ευκαιρία σε μια κατάσταση που παγκοσμίως σήμερα είναι πάρα πολύ δύσκολη. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Αν σκεφτούμε λίγο λογικά το πού πάει η τάση και τι έχουμε στα χέρια μας, και όσοι ακούτε για πρώτη φορά αυτή την παρουσίαση, γιατί κάποιοι φίλοι σας καλέσανε, κάνατε πάρα πολύ καλά που πήγατε. Γιατί πάρα πολύ απλά
Η Ασύρα είναι μια ιδέα που ήδη γνωρίζετε, ήδη χρησιμοποιείται πολλές από τις πλατφόρμες κοινωνικά δίκτυα, όπως αναφέρθηκε πριν και ο Τζόρτζ Αντωνόπουλο, αλλά είναι η πρώτη φορά που σας δίνει την ευκαιρία να κερδίζετε χρήματα. Είναι μοναδικό αυτό, γιατί πάρα πολύ απλά ασχολούμαι με το δικτυακό marketing αρκετά χρόνια. Βλέπω για πρώτη φορά μια εταιρεία που να σκέφτεται πραγματικά τους ανθρώπους. Γι' αυτό και το μότο της είναι η εταιρεία για όλους τους ανθρώπους. Αλλά τι είναι αυτό που το κάνει ξεχωριστό? Τι είναι αυτό που ο Γιάννης Αχτουράς επέλεξε να κάνει έναν τελείως διαφορετικό τρόπο αμοιβής για όλους? Πραγματικά. 9 διαφορετικοί τρόποι που μπορούν να αμοιβθούν ο καθένας ανεξαρτήτως, αλλά ξεχωριστά, αλλά και ταυτόχρονα όλα μαζί, μας δίνουν την μοναδική ευκαιρία να κάνουμε μια επιχείρηση μέσα από το σπίτι. Είναι πολύ επίκαιρο, είναι πάρα πολύ επίκαιρο σήμερα να μιλάμε επιχείρηση μέσα από το σπίτι. Ας δούμε λίγο πώς μπορούμε να αμοιβθούμε και πώς μπορούμε να έχουμε όλα τα ωφέλη της Ασύρας σήμερα σπίτι μας. Ο πρώτος τρόπος είναι το μπόνους λιανικής. Σίγουρα δεν θα έρθουν όλοι οι συνεργάτες, δεν θα γίνουν όλοι οι συνεργάτες. Κάποιοι θα παραμείνουν απλοί καταναλωτές, θα αγοράζουν τις υπηρεσίες της Ασύρα και εμείς θα αμοιβόμαστε με 20% πάνω σε αυτό στο κάθε φορά που ένας νέος πελάτης δικός μας θα αγοράζει αυτή την υπηρεσία. Αλλά αν θέλετε να δημιουργήσετε μια παγκόσμια επιχείρηση, ναι, όπως καλά ακούσατε, μια παγκόσμια επιχείρηση μέσα από το σπίτι, είναι πάρα πολύ εύκολο κάνοντας πολύ απλά το εξής. Συστήστε νέους φίλους, βοηθήστε τους φίλους σας να γνωρίσουν νέους ανθρώπους και μοιραστείτε την ιδέα της Ασύρα σε όλο τον κόσμο. Έχουμε τη δυνατότητα να συστήσουμε όσους νέους συνεργάτες θέλουμε. Μπορούμε να συστήσουμε σε όλο τον κόσμο. Μας δίνει τη δυνατότητα μέσα από το ίντερνετ να συστήσουμε όσους νέους συνεργάτες θέλουμε, χωρίς κανένα πρόβλημα. Ένας νέος συνεργάτης, αν θα επιλέξει, έχει 3 επιλογές. Να ξεκινήσει μαζί μας με το πακέτο έναρξης, όπως ονομάζεται, και σε αυτή την περίπτωση, όποιον και να διαλέξει, εμείς κερδίζουμε 15% άμεσα. Μια καινοτομία που έρχεται και έχει υιοθετήσει η Ασύρα να χρησιμοποιήσει το Matrix. Το Matrix είναι ένα marketing plan που το βλέπω τα τελευταία χρόνια, αλλά εδώ η ιδιαιτερότητα μοναδικότητα είναι ότι μας δίνει την ευκαιρία να πληρωνόμαστε από την δουλειά και της ανάδοχης γραμμής. Αυτό είναι μοναδικό. Σε αυτή την περίπτωση η εταιρεία, η Ασύρα, μας πληρώνει σε 15 επίπεδα κάτω από εμάς. Μετά από εμάς έχουμε μία Matrix που ξεκινάει με 3 θέσεις. Η εταιρεία, η Ασύρα, μας ανταμείβει με 30% έως και 30% για όλα τα μέλη που θα έρθουν μετά από εμάς. Βάλτε τον εαυτό σας εδώ στη μέση, τότε ανοίγουν αμέσως 3 κέντρα. Εξαιρετικά. Αλλά αμέσως το κάθε κέντρο έχει και αυτό 3 κέντρα και σε αυτή την περίπτωση δημιουργείται μία Matrix που εδώ θέλω να σημειώσετε κάτι. Αυτή η Matrix είναι παγκόσμια και είναι μόνο μία. Αυτό που διάλεξε η εταιρεία έρχεται να μας μπερδέψει μεταξύ μας. Δεν έχει σημασία σε ποια χώρα θα ζείτε, δεν έχει σημασία σε ποια πόλη θα είστε, σημασία έχει να είστε μέσα, γιατί αυτή τη στιγμή δημιουργούνται μετά από εσάς 21 εκατομμύρια θέσεις. Ξέρετε κάτι, σε αυτή την περίπτωση ξεκίνησε μια ιδέα από τον Γιάννη Σαχτούρα μέτρα του Ντουμπάι. Η Ασύρα σύστησε 3 άτομα μόνο, οι 3 γίνανε 9, 27 όπως βλέπετε δεξιά επάνω, και αυτή τη στιγμή έχει περίπου 15.000 άτομα, κάτι λιγότερο από 15.000 άτομα. Άρα στην ουσία η Ασύρα, αν το δούμε, αν έχει γεμίσει μάτριξη ή όχι, είναι περίπου στο 1ο επίπεδο, αν το δούμε έτσι, που σε αυτή την περίπτωση εδώ υπάρχει μία καινοτομία, που είπα και πριν. Αν εσείς ξεκινήσετε και η ανάδοχη γραμμή είναι πιο δραστήρια, τότε ξέρετε κάτι, όλοι μας έχουμε μόνο 3 θέσεις όπως είπαμε, αν συστήσουμε έναν 4ο, αναγκαστικά θα πάει κάτω από έναν 3ο. Άρα σε αυτή την περίπτωση είναι πάρα πολύ πιθανό να βρείτε ξένα άτομα, να βρείτε ανθρώπους που δεν είναι δικό σας δίκτυο και εσείς να αμείβεστε γι' αυτό. Είναι μια καινοτομία που δεν την έχω ξαναδεί πουθενά σε καμία εταιρεία δικτυακού marketing ή άλλων τρόπων πωλήσεων. Εδώ η ομάδα
πολλαπλασιάζεται και το σημαντικότερο είναι ότι όλοι έχουμε όφελος από αυτή τη διαδικασία. Μπόνους μηνιαίας συνδρομής. Είναι ένα από τα αγαπημένα που θα ισχύσει από το νέο έτος και μετά, που κάποιοι άνθρωποι θα αρχίσουν να πληρώνουν μια μηνιαία συνδρομή, αλλά ξέρετε τι θα συμβεί τότε? Τότε δημιουργούμε ένα μοναδικό παθητικό εισόδημα κάθε μήνα. Όσοι από εμάς αγοράζουν τη μηνιαία συνδρομή, που θα το δούμε λίγο παρακάτω, σε αυτή την περίπτωση δικαιούμαστε όχι μόνο από τις εγγραφές των νέων μελών που θα έρθουν στη Matrix μας, αλλά οι ίδιοι άνθρωποι θα ξαναπληρωθούμε και ξανά και ξανά για όσο καιρό έχουμε, για όσο καιρό χρόνια υπάρχει η Matrix, που έχει ανθρώπους μέσα εκεί, που αγοράζουν ένα μηνιαίο εισόδημα. Αλλά εγώ θα ήθελα να σας δείξω ένα παράδειγμα τι μπορούμε να κερδίσουμε από ένα παθητικό εισόδημα όπως τη Ασύρα, που σε αυτή την περίπτωση μπορούμε να κερδίσουμε από πάρα πολλές πληρωμές, όπως είναι και το matching bonus. Το matching bonus είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο και είναι μια εξαιρετική αμοιβή. Γιατί πάρα πολύ απλά η Ασύρα μας ανταμείβει πάνω στις πληρωμές των προσωπικών μας συνεργατών. Δέστε για ένα παράδειγμα, ένα απλό παράδειγμα. Αν είστε εσείς ένα πιστοποιημένο μέλος με $199 που ξεκίνησε την δραστηριότητά του, τότε από όλα τα άτομα, ασχέτως πακέτου έναρξης που θα ξεκινήσουν τα επόμενα, εσείς θα δικαιούστε το 10% από τις αμοιβές του. Η Ασύρα λέει πάρα πολύ απλά ότι επειδή βοήθησες κόσμο να κερδίζουν χρήματα, σου δίνω 10%. Αλλά αν κάποιος από πιστοποιημένο μέλος 199 είτε αγοράσει το αμέσως επόμενο 499 ή γίνει ένας πιστοποιημένος χάλκινος συνεργάτης, που σε αυτή την περίπτωση τουλάχιστον χρειάζεται να έχει 3 άτομα και ένα ομαδικό τζίρο 5.000, μία φορά να το κατακτήσει, τότε η εταιρεία πολύ απλά του λέει ότι δεν παίρνεις πλέον 10, θα παίρνεις 20, αλλά θα παίρνεις και άλλα ένα 10% από τους φίλους των φίλων σου. Είναι εξαιρετικό. Αν, για παράδειγμα, είσαι ασημένιο πιστοποιημένο μέλος ή ξεκινήσεις με $1.199, τότε σου δίνει 30, 10, και 5% από 3 γενιές προσωπικών συνεργατών. Δεν μας ενδιαφέρει σε ποιο σημείο της Matrix πάει. Είναι εξαιρετικό. Και αν γίνει κάποιος μέλος χρυσό μέλος, τότε γίνει 30, 10 και 10, που σε αυτή την περίπτωση πλέον αντιλαμβάνεστε ότι τα χρήματα που έρχονται είναι πολύ περισσότερα. Αλλά για όσους το ακούτε για πρώτη φορά, θα ήθελα να σημειώσω κάτι. Αν έχετε 3-4 συνεργάτες που κερδίζουν όλοι μαζί, που είναι προσωπικοί συνεργάτες, κερδίζουν $2.000. Αν εσείς είστε ένα πιστοποιημένο μέλος με 109, τότε θα κερδίσετε έξτρα $200 στις 2.000. Το 10%. Αν όμως είστε ένα πιστοποιημένο μέλος ασημένιο και πάνω, τότε από τις 2.000 για το ίδιο ποσό θα εισπράξετε τα τριπλάσια, δηλαδή $600 έξτρα συν όλες τις αμοιβές. Είναι ένα μοναδικό και ήδη πάρα πολλοί συνεργάτες Ελλάδα, Κύπρο, όπου έχει πάει το δίκτυό μας, στην Αυστραλία, στην Γερμανία, στην Ευρώπη, στην Αμερική. Ήδη υπάρχουν άνθρωποι που εισπράττουν αυτά τα extra bonus. Γι' αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία, ξεκινώντας, να συστήσουμε τουλάχιστον 3 νέα άτομα άμεσα στην ομάδα μας. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί πάρα πολύ απλά, αν είστε για τα χρήματα, είναι ένα καλό σημείο να ξεκινήσει την προσωπική σας ομάδα. Αλλά η εταιρεία δεν σταματάει εκεί. Δεν σταματάει να πληρώνει, γιατί πάρα πολύ απλά η εταιρεία λέει το εξής: σου δίνω ένα bonus όταν πολύ απλά δημιουργείς μια προσωπική σου ομάδα και ανταμείβει τους ανθρώπους που δημιουργούν προσωπική ομάδα. Στο Elite Club, όπως βλέπετε, οι πρώτοι 5 τίτλοι είναι η αρχή των club που λέει αν γίνεις χάλκινος, θυμάστε που είπαμε χάλκινος πριν, που παίρνεις και 20% παραπάνω. Μπράβο. Σε αυτή την περίπτωση η εταιρεία λέει ότι σου δίνω και ένα bonus εφάπαξ $250. Από τη μέρα που ξεκινήσεις μέσα σε ένα αμυλογιακό μήνα ή τον επόμενο ή τον μεθεπόμενο, όποτε το πάρεις απόφαση, είναι $250. Αν όμως γίνεις ασημένιος, τότε η εταιρεία σου δίνει $750. Στο τριπλασιάζει.
Αν όμως γίνεις χρυσός, τότε είναι $1.200 και ούτω καθεξής. Σήμερα στην Ελλάδα και όπου πάει η ομάδα μας, είναι πάνω από 100 άτομα, και να μην πω και πάνω από 150 άτομα, που έχουν πάρει ένα από αυτά τα μπόνους. Έχουμε ήδη στην ελληνική ομάδα 11 διαμάντια που ξεκινήσανε άλλος πριν 4 μήνες, άλλος πριν 6 μήνες. Στη φάση του pre-launch έχουμε κάνει απίστευτα πράγματα, γιατί πάρα πολύ απλά βοήθησαν οι καιροί, βοήθησε η καραντίνα, την αξιοποιήσαμε στο έπακρο. Ένα άλλο μπόνους που έρχεται και λέει η εταιρεία πάρα πολύ απλά. Εάν είσαι από Silver, αν έχεις τον τίτλο του Silver, που ένας τίτλος Silver χρειάζεται 4 προσωπικά άτομα και 15.000 ομαδικό τζίρο, τότε πάρα πολύ η εταιρεία σου δίνει κάθε μήνα $300. Κάθε φορά που θα είστε Silver και πάνω, θα σας δίνει $300 έως 10.000. Τι θα το κάνετε? Ό,τι θέλετε εσείς. Δεν σας υποχρεώνω να τα ξοδέψετε κάπου συγκεκριμένα. Απλώς θα βλέπετε την επόμενη του μηνός που θα κλείνει, την επόμενη στις 10 του μηνός θα είναι διαθέσιμα στο λογαριασμό σας να τα κάνετε ό,τι εσείς αγαπάτε. Και το τελευταίο bonus, το bonus των διαμαντιών, λέει πάρα πολύ απλά η εταιρεία το εξής. Εάν γίνεις διαμάντι και πάνω, που ένα διαμάντι στην Ασίρα χρειάζεται περίπου 150.000 τζίρο, και εδώ θα ήθελα να σημειώσω ότι το $1 είναι και ένας πόντος. Άρα, εάν γίνει ένας ομαδικός τζίρος $150.000, τότε η εταιρεία σε κάνει εντός αγωγικών συνέτερο. Σε αυτή την περίπτωση η Ασίρα σας μοιράζει εσάς και όσα διαμάντια είναι και πάνω σας δίνει το 3% του παγκόσμιου τζίρου. Ναι, καλά ακούσατε. Δεν έχει σημασία αν η ομάδα σας είναι στην Ελλάδα. Δεν έχει σημασία αν είσαι σε κάποια άλλη χώρα. Η εταιρεία έρχεται και λέει πάρα πολύ απλά, σου δίνω το μπόνους, μοιράζεσαι το μπόνους από τον παγκόσμιο τζίρο. Είναι εξαιρετικό γιατί σήμερα μόνο η ελληνική ομάδα έχει πάνω από 11 διαμάντια, όχι πάνω, έχει 11 διαμάντια και πάνω σήμερα στην ομάδα. Μέσα στους πρώτους 6-7 μήνες. Είναι εξαιρετικό γιατί από αυτούς τους 6 μήνες οι 2 ήταν η πρώτη καραντίνα και τώρα οι άλλοι 2 είναι άλλοι 2 μήνες καραντίνας. Οι υπόλοιποι 4 μήνες ήμασταν λίγο έξω. Σε αυτή τη στιγμή έχουν γίνει τα περισσότερα online. Θέλω να το αντιληφθείτε ότι η εξέλιξη είναι μοναδική. Πηγαίνω προς το τέλος, θα ήθελα να ακούσουμε κάποιους ανθρώπους, όπως είναι ο Θανάσης Φουσέκης, που έχει δημιουργήσει μια ομάδα αρκετά μεγάλη, πάνω από 30 άτομα ομάδα από ό,τι ξέρω. Έχει τον τίτλο του Silver και τον περασμένο μήνα αμύθηκε με $300 έξτρα μισθό συν τις προμήθειές του. Θανάση, μας ακούς? Θανάση? Καλησπέρα σας. Γεια σου, Θανάση. Ο Θανάσης από την Αθήνα. Θα ήθελα να μας πεις με λίγα λόγια την προσωπική σου εμπειρία, Θανάση. Φυσικά. Θα μπορούσα να μιλάω πάρα πολύ και να μην ήταν λίγα τα λόγια αναφορικά με την Ασίρα. Είμαι σίγουρος γι' αυτό, ναι. Διότι αυτό που μου συμβαίνει τους τελευταίους μήνες είναι μοναδικό. Δεν το περίμενα ούτε εγώ, η αλήθεια είναι. Σίγουρα, όταν με βρήκε η ιδέα της Ασίρα, ήμουνα σε μια πολύ περίεργη φάση της ζωής μου. Ήμουνα μπερδεμένος γενικότερα με πάρα πολλά πράγματα και στην ουσία δεν είχα και χρόνο να ασχοληθώ με κάτι τέτοιο. Επειδή όμως είχα και μια εμπειρία στο παρελθόν με μια αντίστοιχη εταιρεία, ήμουνα τελείως αρνητικός στο να κάτσω να ακούσω. Όχι απλά να εμπλακώ σε κάτι τέτοιο, στο να κάτσω να ακούσω. Τότε συνέβη κάτι μοναδικό. Η κοπέλα που μου έδειξε τις πληροφορίες, η Σοφία, από την Κρήτη, με σύνδεσε με τον Γιώργο το Σεβαστάκη, έναν άνθρωπο ο οποίος είναι στην άλλη άκρη της γης αυτή τη στιγμή, στην Αυστραλία, με τον οποίο έχω καθημερινή τριβή και επαφή πλέον. Μπορώ να πω ότι, επειδή δεν τον έχω γνωρίσει ποτέ προσωπικά, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει έρθει πάρα πολύ κοντά μου, με έχει βοηθήσει σε όλο αυτό, όπως και εσύ, Δημήτρη, που γνωριστήκαμε και από κοντά. Παιδιά, δεν έχω να σας πω κάτι. Είναι μοναδικό. Αυτή η ιδέα ήρθε για να αλλάξει τον κόσμο. Όταν κατάλαβα ότι θα ξεκινήσω σε μια εταιρεία δικτυακού marketing
στην οποία θα πληρώσω μία φορά, θα κάνω μία φορά την εγγραφή μου. Ό,τι χτίζω θα μένει για πάντα. Και κανείς ποτέ δεν πρόκειται να μου πει ότι ο κωδικός σου θα σταματήσει να υπάρχει, θα σταματήσει να υφίσταται. Τότε άρχισα να το σκέφτομαι λιγάκι διαφορετικά. Όταν όμως κατάλαβα ότι η εταιρεία είναι καινούρια και αυτό που πρόκειται να έρθει, είτε με μένα, είτε χωρίς εμένα, θα συμβεί, το να είμαι πριν από το 1 δισεκατομμύριο κόσμου, νομίζω είναι η μεγαλύτερη πληροφορία που μπορεί να πάρει κάποιος αυτή τη στιγμή από αυτό το Zoom, από αυτά που βλέπει αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι έκανα τη σωστή επιλογή και γι' αυτό και βρίσκομαι σήμερα εδώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εσένα, Δημήτρη, προσωπικά, για όλη τη στήριξη και τη βοήθεια που μου δίνεις καθημερινά. Να είσαι καλά, Θανάση, ευχαριστούμε και είμαι σίγουρος ότι το Silver είναι ένα σκαλοπάτι για την αρχή. Θα ήθελα να γνωρίσουμε κάποιοι ήδη το γνωρίζετε, αλλά για τους νέους φίλους θα ήθελα να γνωρίσουμε τον Μιχάλη Κιναζίδη, που ο Μιχάλης ο Κιναζίδης πλέον έχει εμπειρία στο δικτυακό marketing, γνωρίζει το τι πρέπει να κάνει, αλλά η μεγάλη διαφορά είναι ότι ο Μιχάλης Κιναζίδης έχει μια ομάδα ανθρώπων, ξεπερνάει τους 1000, και το πολύ ωραίο είναι ότι έχει ήδη στην ομάδα του αλλά 4 διαμάντια, όχι 1, όχι 2, 4 διαμάντια στην ομάδα του. Μιχάλη, καλησπέρα. Καλησπέρα και πάλι, Δημήτρη, καλησπέρα. Λοιπόν, θέλουμε να μας πεις με λίγα λόγια πώς κατάφερες να γίνεις διαμάντη, αλλά και να κάνεις και μια ομάδα με 4 διαμάντια. Πρώτα απ' όλα να πω μπροστά σε όλους για άλλη μια φορά ένα τεράστιο ευχαριστώ σε σένα. Είμαστε προσωπικοί φίλοι για την κλήση που μου έκανες εκείνη την ημέρα 3 Μαρτίου και μου λες έλα εδώ θα κάνουμε μια καινούρια δουλειά μαζί. Και φυσικά απλώς ήρθα γιατί είμαστε φίλοι, ήταν τόσο απλό και αυτό που μου έκανε εμένα την τεράστια εντύπωση, αν θυμάσαι που σε ρώτησα κιόλας, Δημήτρη, οι άλλοι άνθρωποι που με ενδιαφέρουν θα πληρώνονται? Και μου λες, Μιχάλη, όταν δεις το πλάνο θα το καταλάβεις μόνος. Όταν είδα ότι πληρώνονται άνθρωποι που ξεκινάνε σήμερα από τους ανθρώπους που είναι από πάνω, και λέω, Δημήτρη, είσαι σίγουρος, είσαι σίγουρος, είναι εξωπραγματικό αυτό? Και λέει, ναι, είμαι σίγουρος. Και εγώ τα ίδια ρώτησα, λες, το Γιάννη. Αυτό ήταν, λέω, αν είναι αυτό έτσι, Δημήτρη, θα βάλουμε κόσμο και θα πληρώνονται οι άνθρωποι επιτέλους από μια εταιρεία δικτυακού marketing, ακόμα και αν δεν έχουν ιδέα από το δικτυακό marketing. Όσο μάλλον τώρα που μέσα σε 7 μήνες έχουμε καταφέρει να στήσουμε ένα σύστημα που κάνει 5 φορές την εβδομάδα παρουσίαση στα ελληνικά, στα αγγλικά, ένα εκπαιδευτικό σύστημα για τα άτομα που δεν έχουν ιδέα και μπορούν να παρακολουθούν για το πώς μπορούν από το 0 να φτάσουν να χτίζουν δίκτυο και να δημιουργήσουν ανθρώπους όπως ο Τζόρτζης Αντωνόπουλος που μίλησε πριν λίγο, όπως ο Σάββας Χρυσοστόμ εδώ στην Κύπρο. Άνθρωποι που τριαμβεύουν στο δικτυακό marketing, όχι γιατί εμείς είμαστε γνώστες, όπως είπες πριν, δεν έχει να κάνει αυτό, αλλά είναι τόσο απλό για όλους που ξεκινάνε, που αυτόματα πλέον ανεβαίνουν οι βαθμίσεις. Είναι ό,τι πιο εύκολο έχω δει, ό,τι πιο απλό έχω δει και ό,τι καλύτερο έχω δει για να πληρώνει τα νέα μέλη. Δημήτρη, για άλλη μια φορά πραγματικά αυτό που έκανες ήταν μάνα εξ ουρανού, όχι μόνο για μένα, για όλους τους Έλληνες και τους ανθρώπους αυτή τη στιγμή που έχουν δυσκολίες. Ό,τι καλύτερο έχω δει, παιδιά, ό,τι καλύτερο έχω δει, και το μόνο που χρειάζεται να κάνουμε είναι απλώς να συνδεθούμε στην πλατφόρμα, να συνδεθούμε στο σύστημα και μετά να αφήσουμε το σύστημα να δουλέψει για εμάς, όπως σε αυτή την περίπτωση ο Δημήτρης ο Γάκης και ο Τζόρτζης Αντωνόπουλος, 2 από τους 10 κορυφαίους να εξηγούν το business της Ασύρα για όλους εμάς τους ανθρώπους. Να είσαι καλά, Μιχάλη, σε ευχαριστούμε πολύ. Αλλά δεν σταματάει, οι ανταμοιβές της Ασύρα δεν σταματάνε εκεί. Ειδικά πολύ σύντομα, μόλις ανοίξουν τα πράγματα, θα μπορούμε να έχουμε τοπικές αποδράσεις που θα γίνονται διάφορα meeting ανά την Ελλάδα, ανά τον κόσμο. Όπως ένα meeting θα γίνει περίπου τις 6 με 10 Απριλίου στο Ντουμπάι, που όλα τα διαμάντια θα ταξιδέψουν τελείως δωρεάν, αεροπορικά εισιτήρια, ξενοδοχείο για 5 ημέρες, θα ταξιδέψουν από όλη τη γωνιά του κόσμου, όπου και αν βρίσκονται, θα ταξιδέψουν στο Ντουμπάι για ένα 5ήμερο event που εκεί θα γνωριστούν όλα τα διαμάντια του κόσμου. Και σίγουρα πάρα πολλά κλαμπ αναγνωρίσεων, επιβραβεύσεων θα έχουμε κοντά μας. Αν αποφασίζετε σήμερα κάποιος να γίνει απλός πελάτης, που υπάρχει και αυτή η δυνατότητα,
με $129, αν θέλουμε να έχουμε για 30 ημέρες πρόσβαση στην Ακαδημία, ή με $129 να έχουμε πρόσβαση στο Smart Travel, τότε πάρα πολύ απλά συνδέεστε με έναν συνεργάτη, όποιος σας κάλεσε, ανοίγετε έναν κωδικό και έχετε ήδη αυτές τις υπηρεσίες. Αλλά, αν σκέφτεστε να γίνετε ένα επιχειρηματικό μέλος, που σας το προτείνω αναπιφύλακτα, σε αυτή την περίπτωση πλέον τα πράγματα αλλάζουν. Είτε με $199 και να έχετε διπλή συνδρομή, μηνιαία συνδρομή, ή με $499 που να έχετε 4 μήνες διπλή συνδρομής, ή με $1.199 και να έχετε 8 μήνες διπλής συνδρομής, τότε νομίζω ότι όλα αυτά που είδατε, όλα αυτά που ακούσατε από τους ανθρώπους και πάρα πολλά άλλα που έρχονται, είναι πάρα πολύ λίγα, γιατί αυτή τη στιγμή σας δίνεται η ευκαιρία να δημιουργήσετε μια παγκόσμια επιχείρηση με έδρα το σπίτι σας. Έτσι όπως τα ακούτε, με έδρα το σπίτι σας. Σήμερα μιλάω από Θεσσαλονίκη, ξεκίνησα πριν 6-7 μήνες όταν ξεκίνησε η Ασύρα. Είχα 2 επιλογές. Ή να επικοινωνήσω με ανθρώπους καλή ώρα από σήμερα, ή να κολλήσω στο Netflix, όπως κάνανε κάποιοι άλλοι, και να βλέπω όλες τις σειρές που δεν έχουν τελειωμό. Επέλεξα την πρώτη επιλογή. Σήμερα υπάρχει ένα δίκτυο πάνω από 5.000 ανθρώπου που είναι σκορπισμένοι σε όλες τις γωνιές του κόσμου. Θα το δείτε και εσείς ότι πάρα πολύ απλά η ιδέα της πληροφορίας από άνθρωπο σε άνθρωπο είναι μοναδική. Αλλά κάποιος με το που γίνει ένα επιχειρηματικό μέλος στην Ασύρα, τότε του δίνουν και κάποια επιχειρηματικά εργαλεία. 12 μήνες πρόσβαση, να έχουμε ένα γραφείο που να βλέπουμε το δίκτυό μας πώς μεγαλώνει και τι χρήματα κερδίζουμε. Επαγγελματικά εργαλεία marketing, πρόσβαση σε προνομιακές τιμές, πρόγραμμα δημιουργίας υποψηφίων πελατών. Το bank system, που είναι ένα σύστημα προσωπικότητων που αυτή τη στιγμή έρχεται για να έχουμε ένα εργαλείο για να ξέρουμε πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε, πώς μπορούμε να γνωρίσουμε καλύτερα τους συνανθρώπους μας, τους συνομιλητές μας και το καθεξής. Σε αυτή την περίπτωση η Ασύρα έχει προβλέψει και έχει συνεργαστεί με μία από τις μεγαλύτερες αμερικάνικες τράπεζες. Έχει εκδοθεί μία κάρτα Visa με το όνομά μας και το λογότυπο της Ασύρα, που με αυτόν τον τρόπο πάρα πολύ απλά θα μπορούμε να τη χρησιμοποιούμε όπως οποιαδήποτε κάρτα που έχουμε ήδη και να βγάζουμε από οποιοδήποτε ATM του κόσμου τα χρήματά μας που μας δίνει η Ασύρα. Γίνετε μέλος στην Ασύρα σήμερα. Η εξέλιξη δεν σταματάει. Η εξέλιξη έχει έρθει. Πλέον η ιδέα, η πληροφορία την έχουμε στα χέρια μας. Αν θέλετε κι εσείς να γίνετε ένα μέρος του οράματός μας, ελάτε να ενώσουμε πάνω από 1 δισεκατομμύριο άνθρωπους. Και το όραμα του Γιάννη Τσαχτούρα, γιατί όχι να μην γίνει και μια προσωπική, να μην είστε εσείς η επόμενη προσωπική εμπειρία, μια επιτυχημένη ιστορία και να ταξιδέψετε στο Ντουμπάι, να είστε εσείς στο στούντιο όπου θα περάσουν όλα τα διαμάτια να δώσουν την προσωπική του συνέντευξη. Η εταιρεία έχει φροντίσει για όσους θέλουν να γραφτεί και ένα προσωπικό τους βιβλίο, να σας διαφημίσει η εταιρεία σε όλο τον κόσμο και να σας δημιουργήσει ένα brand name τέτοιο με σωστό τρόπο για να είστε πιο αναγνωρίσιμοι παντού. Σε αυτή την περίπτωση, πριν να σας καληνυχτήσω, θα ήθελα να σας πω το εξής. Μιλήστε με τους ανθρώπους που σας κάλεσαν σήμερα. Είμαι σίγουρος ότι αν έχουν γεννηθεί απορίες, θα μπορέσουν να σας τις λύσουν. Είμαι σίγουρος ότι η Ασύρα μπορεί να δουλέψει για σας. Μιλήστε μαζί τους, να δείτε πώς η Ασύρα να δουλέψει για σας. Είναι πάρα πολύ απλό. Δεν είναι εύκολο, θα το πω, αλλά είναι πάρα πολύ απλό. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που ψάχνουν μία ευκαιρία. Πρέπει να το επικοινωνήσουμε εμείς μαζί τους. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ, να προσέχετε ό,τι και αν κάνετε και όπου και αν είστε, γιατί σίγουρα τα καλύτερα έρχονται. Να είστε καλά, καλό βράδυ σε όλους.